Καλημέρα! Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Θα γνωρίσουμε για ακόμη μια φορά το χάος που επικρατεί γύρω μου. Θα ξεκινήσω να ετοιμάζομαι σε λίγο. Φρυδάκι θα φτιάξω βασικά, γιατί θα πάμε μια μικρή εκδρομή με τη Μαρία. Η ώρα είναι 12:36, η Μαρία η ώρα 1 θα είναι εδώ. Εγώ ξύπνησα η ώρα 11, αλλά μέχρι τις 12 πρέπει να είμαι στο κρεβάτι. Δεν είχα σηκωθεί καθόλου. Και τώρα βιάζομαι γιατί πρέπει να κάνω κάτι να φάω. Τι λέτε, πώς μας φαίνονται? Μ' άρεσαν πολύ. Να δούμε αν θα τα σχολιάσει η Μαρία. Γιατί τούτον έκαμε μου το δώρο η Μαρία τα Χριστούγεννα. Μαζί με μια υπέροχη τσάντα. Τέλεια τσάντα, δεν το συζητώ. Μπορεί να είναι και αγαπημένη μου τσάντα πλέον. Ο ήρωος που σας έδειξα στο προηγούμενο vlog, μια άλλη. Εκείνη που σας έδειξα στο προηγούμενο vlog ήταν περσινό δώρο για Χριστούγεννα. Επίσης, πρώτη φορά την έκανα και την τσάντα. Δυσκόλεψε με λίγο η αλήθεια. Το χειμώνα ειδικά που έφερα ροζ, επειδή γουρνίνει. Δεν έχω τόσα ροζ ρούχα, πρέπει να το καλοκαίρι. Αλλά σε πιάσα τη θεωρώ πολλά καλά. Θα βάλω αυτόν εδώ το κόσμημα στο λαιμό. Είναι από accessories, μου το έκαναν και αυτό δώρο τα Χριστούγεννα. Αυτόν εδώ είναι. Σκουλάρικια λέω να μην βάλω, γιατί δεν ξέρω πόσο αέρα είναι να έχει. Θέλω να πιάνονται στα μαγιά μου. Το outfit μου είναι αυτόν εδώ. Έβαλα τζινάκι, ζακέτα μου πάνω, τρικούι μου μέσα, τα κοσμήματα μου και για παπούτσες σκέφτομαι να βάλω τα crocs μου με τη γούρνα. Τα γνωστά crocs που λατρεύουμε όλοι, ή μόνο εγώ μάλλον. Ναι, αυτό. Είπαμε που ήρθαμε στον εκδρομικό χώρο του Κόρνου. Είπαμε γιατί όχι να μην πάμε μια εκδρομούλα οι δυο μας Κυριακή. Άκου, εσύ λάλης, έπρεπε να φέρεις τα... Πρέπει να μιλώ πιο δυνατά. Πρέπει να φωνάζει, ναι! Δεν ξέρω αν μ' ακούτε, θα προσπαθήσω να μιλώ πιο δυνατά. Και σαν άνθρωπος δεν μιλώ δυνατά. Να παίξουμε ένα παιχνίδι αυτή τη στιγμή. Η μπαταρία της κάμερας μου έχει 2 γραμμές γιατί είμαι ηλίθια. Πάλε κουκλό μου! Κουράστηκα με τον εαυτό μου, αλήθεια, αλλά ναι. Οπότε... Πέρασαμε ωραία. Καταπληκτικά. Εκκριώσαμε λίγο. Πάμε στο αυτοκίνητο να παίξουμε. Και έχει και συννεφιά. Ναι, αλήθεια. Κοτσίσαμε την μέρα που φυσά. Ναι. Αλλά σας το προτείνουμε να επιφύλακτα να έρχεται στον εκδρομικό χώρο του Κόρνου, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι ησυχία. Έχει πράσινο. Ναι. Έχει πλάτσα, αν κάνεις ό,τι θέλεις, είναι πολύ ωραία. Ναι. Και ποδήλατο μπορείς να φέρεις να με και τροχάδι, μπορείς να έρθεις να κάνεις και να κάτσεις χαλαρά και να ψήσεις. Εγώ πρέπει από την άλλη την πλευρά. Για σένα. Πάμε. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Ξεκινά πρώτη. Έτσι Άρα, έτσι εσύ κάνεις το Στέφανο. ρωτώ σε σένα. Αλλά άλλο σου. 4 αριθμούς. Πρέπει να θες κλείστο. Α, το αυτοκίνητο. Ναι, ναι. Thank you, μπρας. Λοιπόν... Τι... Τι πες. 1, 2, 3, 4. Όλα. Καλημέρα! Είναι η επόμενη μέρα, γιατί εννοείται σας ξέχασα χθες. Είπαμε θα πάμε στο σούπερ μάρκετ, δεν μπορούσα να σας πάρω μαζί μου, μετά ξέχασα να σας τραβήξω το οτιδήποτε. Δεν πειράζει όμως, γιατί σήμερα είναι Nails Day. Ξέχασα να βάλω και την κάμερα μου να φορτιστεί, οπότε αυτή τη στιγμή είναι έτοιμη να πεθάνει από μπαταρία. Αλλά anyway, η κατάσταση που επικρατεί στο σπίτι
είναι αυτή μετά το σούπερ μάρκετ. Ναι. Αυτά απόψε όταν έρθω στο σπίτι μετά τη δουλειά. Θα τα συγκυρίσουμε μαζί. Και φύγαμε να πάμε δουλειά. Τελείωσα από τα νύχια και πέρασα από τους δικούς μου και είχε σπαράγγια με αυγά και ψυγείο, αλλά πήρα να φάω γιατί δεν θα προλάβαινα να πάω σπίτι. Σας δείξω το νυχάκι που κάναμε. Δεν είναι τέλειο? Σας αφήνω να φάω. Ελάτε μαζί μας να συγγυρίσουμε και να μαγειρέψουμε. Ωραία. Αυτή είσαι. Λοιπόν, παιδάκια, με τη Μαρία εδώ παλεύουμε, είμαστε στην ουρά για κάτι πολλά σοκαριστικό για μας τις δυο. Κάτι που το θέλουμε πάρα πολλά και δυο. Έχουμε πάρα πολλά άτομα μπροστά μας αυτή τη στιγμή, είναι η αλήθεια. Αλλά ναι, θα σας κάνω update αν πάνε όλα καλά. Με την τρελή τη φίλη μου είμαστε σε σειρά και περιμένουμε ακόμη. Παιδιά, πραγματικά από την τελευταία φορά που σας μίλησα έχουν περάσει 2 ώρες σίγουρα. Μας έκανε 2 ώρες, μπορεί και παραπάνω. Ξεκίνησα το βίντεο γιατί η Μαρία στα όρια να μπει. Πρέπει να έχει 1000 άτομα αυτή τη στιγμή μπροστά της και αν. Έχει 600 άτομα μπροστά της, παιδιά. Να πεθάνω. Μπήκαμε στη δεύτερη ημερομηνία γιατί στην πρώτη δεν είχαμε πλέον ελπίδες. Η Μαρία είναι πάρα πολλά κοντά αυτή τη στιγμή. Εγώ έχω χρόνο ακόμα, είμαι πολλά μακριά. Ευτυχώς μπήκε η Μαρία. Έχω χρόνο, έχω κόσμο πολύ μπροστά μου. Έχω 20.000 κόσμο μπροστά μου. Κόρη, θα πατήσω πάνω στη σκηνή. Βγάλω σε βίντεο, say hi. Χωρίς εγώ.